Στο σημείο αυτό, νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε την απόψινή εκπομπή. Να ευχαριστήσω τον Πάνο Σκουρλέτη, τον Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Κώστη Χατζηδάκη, Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας. Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι κλείνοντας, κύριε Χατζηδάκη? Δεν νιώθετε την ανάγκη για κάτι? Είπα όσα έχω να πω. Με μεγάλη μάχη και με όλα αυτά που είδαν οι τηλεθεατές, αλλά τα είπα. Μάλιστα. Θέλετε να ανακαλέσετε κάτι που είπατε νωρίτερα? Δεν θέλω να ανακαλέσω. Δεν ήταν για εσάς, ήταν όμως για την πρακτική. Εμείς γνωριζόμαστε 2 χρόνια. Μην το παίρνετε προσωπικά. Ήταν όμως εδώ μια συζήτηση που δεν έγινε επί εσείς όρης, αλλά είπα αυτά που ήθελα να πω και στο τέλος. Άρα το σιροζομάγαζο ήταν κάτι συνειδητό το οποίο αναφέρατε? Βεβαίως, το ξέρει ο κόσμος. Τι να κάνω? Λυπάμαι που το λέω. Εάν ισχύει αυτό το οποίο λέτε, γιατί είστε εδώ, γιατί έρχεστε? Μα γιατί σε προηγούμενες εκπομπές το πράγμα σε δική σας εκπομπή πήγε καλύτερα. Σε μια άλλη εκπομπή που γίνεται στις 11 το πρωί, μια και με ρωτάτε να το ακούσουν οι τηλεθεατές, δεν πάω πια. Γιατί γίνεται πάρτι του ΣΥΡΙΖΑ. Στις 11 το πρωί, ξαναλέω. Στην πρωινή που πήγα ήταν επίσης κάπως καλύτερα το πράγμα. Η εντύπωσή σας πάντως είναι ότι σιριζοποιείται γενικότερα. Η απογευματινή εκπομπή, μια και με ρωτάτε, ξέρουν οι τηλεθεατές τι γίνεται. Τι να σας πω τώρα, μην βάζετε τίποτα. Το πρόβλημα πάνω είναι ότι όποιος έχει διαφορετική άποψη και εκφράζει, κατευθείαν σιριζοποιείται, είναι η πέμπτη φάλαγγα. Δυστυχώς, κύριε Χατζηδάκη, εκτρέπεται ο πολιτικός δημόσιος διάλογος. Δυστυχώς. Δεν είπα αυτό. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω την άποψή μου και έχουν και οι βουλευτές το δικαίωμα να λένε την άποψή μου. Και οι δημοσιογράφοι έχουν. Και πολύ περισσότερο οι πολίτες μας βλέπουν. Θέλω να ευχαριστήσω τους συναδέλφους μου. Τον Άγγελο Τσέκερη, διευθυντή της εφημερίδας Αυγή, τον Πάνο Αμυρά, διευθυντή του Ελεύθερου Τύπου, Άρη Ραβανό από εφημερίδα Βήμα και Νέα. Κυρίες και κύριοι, με ευχαριστήσατε. Σας ευχαριστήσα πρώτα, κύριε Σκουρλέτη. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν μέχρι αυτή την ώρα εδώ. Ραντεβού.